Από μας και να θέλεις δεν γλιτώνεις. Είμαστε ο Τίμος και ο Αντώνης. Τι είπες? Ούτε ευχαριστώ λες όταν σου δείχνω τα πράγματα. Καλησπέρα σε όλους. Ξεκινάμε φοβερό επεισόδιο. Τίμος and Dad. Δώσε μου τα πράγματα. Σήμερα θα σας δείξουμε τα πράγματα που θα έχουμε στον νηπιαγωγείο. Ό,τι έχουμε πάρει, ό,τι μας έχουν ζητήσει. Πάμε σιγά σιγά να ξεκινήσουμε. Δεν έχουμε ξεκινήσει. Όλα έχουν ξεκινήσει οι βιασύνες. Λοιπόν, τι θα δείξουμε πρώτα? Περίμενε, πρέπει να τα φτιάξουμε. Οκ. Αλλά εδώ πέρα περιμένει ο κόσμος να δει τι θα του δείξουμε. Πρέπει να περιμένουμε να τα φτιάξουμε. Οκ. Πού είναι το άλλο, είχαμε τρία. Τι ψάχνουμε? Τα τρία κολλάζ. Να τα παιδάκι μου. 1, 2, Τρία, να το δω. 3. Ωραία. Να πούμε τότε ότι μας ζητήσανε να πάρουμε 3 μπλοκ. Περίμενε, βρε Αντώνη, μη βιάζεσαι. Δεν τα έχουμε πει ακόμα, εγώ δεν τα έχω ξεκινήσει. Όσοι μπαμπάδες έχουν τώρα παιδιά που ξεκινάνε στην νηπιαγωγείο, όσοι γονείς γενικότερα, νομίζω να ταυτιστείτε με αυτό εδώ πέρα το βίντεο. Τόσα πράγματα εδώ πέρα, χαμός, Πρέπει να πέσει η κόλλα. Θες και εσύ τσάι? Όχι. Okay. Αυτό τι είναι? Δεν έχουμε ξεκινήσει. Κάνει ζέσταμα τώρα. Κάνω λίγο άλλα βιασύνες. Εδώ αυτό. Έχεις δίκιο, πρέπει να το πηγαίνουμε πιο χαλαρά το πρόγραμμα. Θα μας δώσετε ούτε ένα λεπτό να τα φτιάξουμε εμείς εδώ πέρα. Πού είναι η άλλη κόλλα? Πού πήγε η άλλη κόλλα, πού είναι? 1, 2, 3, 4. Αλλά δύο με έχουν. Έλα. Να η μία. Ωραία. Τέλεια. Και άλλη μία από εκεί. Πού? Κάτω από την τσάντα, τι είπες την τσάντα? Κάτι. Ωραία. Έτσι. Τέλεια. Δεν τελειώσαμε. Πού το βάζουμε? Φέρε εδώ. Εδώ θέλω. Οκ. Εδώ. Τέλεια. Εδώ. Μμ. Εδώ. Να το βάλουμε εδώ. Εδώ. Το σπιματάκι εδώ. Τις στέμπερες. Ναι. Εδώ. Είναι. Πολλά πράγματα, Περίμενε. Να και ένα βιβλίο εδώ δικό σου. Αυτό δώσ' το εδώ, δεν είναι για το βίντεο. Ωραία. Δεν έχω δώσει. Έτοιμος? Όχι. Τώρα. Λοιπόν, Αυτά εδώ. πάμε να ξεκινήσουμε. Και το Λοιπόν, παγούρι εδώ. όπως είπαμε, ο Τίμος εδώ πέρα ξεκινάει νηπιαγωγείο σε λίγες μέρες. Είσαι έτοιμος για το νηπιαγωγείο? Ναι. Ωραία. Πάμε να δείξουμε ένα-ένα τι πράγματα θα χρειαστούν για το νηπιαγωγείο. Λοιπόν, πάμε. Εδώ πέρα μας έχουν ζητήσει τι πράγμα? Ξυλάκι. Μας ζήτησαν ξυλάκια από το νηπιαγωγείο για τις χειροτεχνίες. Μας ζητήσανε σειρματάκια. Σειρματάκια εδώ πέρα σε διάφορα χρώματα. Ωραία. Σιγά, σιγά αγόρι μου. Σιγά αγόρι μου εδώ πέρα. Για πάμε, τι άλλο? Έχουμε ματάκια. Οκ. Αργά να τα δείχνουμε για να καταλαβαίνουμε κιόλας τι είναι. Τι άλλο? Έχουμε ένα παγούρι. Έχουμε ένα παγούρι. Τι παγούρι είναι? Παπαντρόλ. Ο πατρόλ. Οκ. Έχουμε φαγητού. Δοχιάκι. Να, για να βάζουμε φαγητό. Έχουμε παστελίνες που είναι και βαριές. Έτοιμος για πωλήσεις. Νάτες, είδες. Γενικά θα έχουμε πολλές χειροτεχνίες φέτος, Ναι. στο σχολείο. Έχουμε μια τσάντα εδώ με ήρωες.
στείλει μου την τσάντα. Να τη τσάντα εδώ πέρα. Πίτσα μου ήρωες. Παραγγελία τίμος. Το άλλο τι είναι εκεί πέρα? Άλλη μια πίτσα μου ήρωες στην τσάντα. Οκ. Έχουμε κουμπάκια. Έχουμε γόμα. Κέρμπερες. Ένα μολύβι. Ωραία. Λαδοβογιές. Μικρούς μακαρόνους. Να τα δουν εδώ πέρα, να τα βλέπουνε καλά. Μικρούς μακαρόνους. Τέλεια. Ξυλοβογιές. Μεγάλους μακαρόνους. Πιο αργά. Να τα βλέπουνε, να τα καταλαβαίνουν τι έχει. Καρδόρους. Τέλεια. Κόλλες. Τι θα κάνετε, τόσες κόλλες, τι θα φτιάξετε εκεί πέρα? Κόλλες, ντάτες. Και άλλη μια κόλλα εδώ. Κολλάζ. Τι χρώμα το κολλάζ, έχει πολλά χρώματα. Κολλάζ. Άνοιξε το να το δούμε το κολλάζ που έχει μέσα πολλά χρώματα. Περίμενε. Περίμενε, Βρετών, είναι τα δεξιά μόνο σου. Κολλάζ. Και άλλο ένα. Έλα να το δείξουμε μαζί αυτό. Για άνοιξε το. Άνοιξε το να το δείξουμε μαζί. Περίμενε. Έλα, βλέπουνε. Περίμενε να το κρατήσουμε εδώ πέρα, παιδάκι μου. Όχι. Δεν παθαίνει, κράτα το κι εσύ. Εδώ. Έτσι. Τι χρώμα είναι αυτό? Κοίτα. Πόσα χρώματα έχει να δουν. Έχει Άσπρο. λευκό. Ναι. Μαύρο. Τέλεια. Πράσινο. Αυτό. Μπλε. Α, και ένα άλλο που το περάσαμε που ήταν. Περίμενε. Τι χρώμα? Πορτοκαλί. Πορτοκάλι. Τέλεια. Τέλεια. Έχουμε Τσόχες. τσόχες. Τσόχες σε διαφορετικά χρώματα. Χαρτί. Χαρτόνια εδώ πέρα. Τέλεια. Και ένα μπλοκ ακουαρέλα. Και τι άλλο έχει μείνει? Παγούρι και φαγητού. Να το δούμε. Το Spider-Man. Τέλειο. Αυτά δεν είναι? Αυτά τα έχουμε βάλει όλα τα πράγματα. Έλα, είναι πολλές φορές να το πούμε για να τα καταλάβω. Λοιπόν, Να κάνουμε πολύ μεγάλο επεισόδιο. να πούμε καλή σχολική χρονιά σε όλα τα παιδιά που ξεκινάνε σχολείο σε λίγες μέρες. Όπως και εσύ. Μερικά είναι μωρά. Μερικά είναι μόρα, δεν θα πάνε σχολείο. Αλλά τα άλλα τα παιδιά που είναι στην ηλικία σου και θα πάνε σχολείο, θα τους πούμε καλή σχολική χρονιά να έχετε. Όχι, ναι. Διάσαμε το επεισόδιο μας. Να το ξαναπούμε.